Γεια σας παιδιά, Κώστας εδώ. Και να ξέρω ότι έφτιαξα πριν λίγο βίντεο, αλλά τώρα βρήκα ένα καινούριο παιχνίδι και θα το παίξω τώρα μαζί σας. Μπήκα λίγο, το είδα, είναι ωραίο παιχνιδάκι κάπως, λίγο δύσκολο αλλά ωραίο, και είναι αυτό εδώ. Και τώρα εντάξει. Άντε. Να ξέρετε, αυτό το παιχνίδι, άμα σας αρέσει, θα είναι κάτω στην περιγραφή. Όποιος θέλει πάει τσεκάρει. Και το κινητό μου. Λοιπόν, να κοιτάξτε το story. Κάπως. Και αρχίζουμε πέφτοντας. Σε αυτό το παιχνίδι δηλαδή πέφτεις και προσπαθεί να πάμε στο με το καρδιά. Όχι. Αλλά δεν πέφτεις εδώ σε αυτά. Γιατί πεθαίνεις, εντάξει. Άντε. Τώρα που κάνω βίντεο κολλάει, ενώ στην αρχή όταν το είχα δει δεν κολλούσε, όταν το είδα μόνος μου. Jesus. Επιτέλους. Πέφτουμε. Αρχίσαμε. Δεν πειράζει, τώρα πήγαμε. Ξέρετε, το παιχνίδι θα είναι κάτω στην περιγραφή, όποιος θέλει. Ουγκα. Αυτό ουγκα τύπος. Να, εδώ με το ρόπαλο έτοιμος είναι. Και άλλοι ουγκα τύπηδες. Ναι, τέλος πάντων. Εδώ ακόμα δεν έχουμε τίποτα. Γι' αυτό πάμε. Και αρχίζω από την σπηλιά του. Αλλά γιατί αρχίζουμε πάλι από το story. Εντάξει. Να ξέρετε, γι' αυτό θα είναι κάτω στην περιγραφή το παιχνίδι, όπως θέλει να πάμε το πέρα. Ναι, το παιχνίδι θα είναι κάτω στην περιγραφή. Και πάμε πάλι. Νομίζω μπορούμε να παίξουμε 2 άτομα. Πέφτουμε πάλι. Ουί! Όχι εδώ. Ναι, το περάσαμε. Έλα, όχι!
Δεν είναι λίγο δύσκολο να προσέχεις τη στάμινα, να προσέχεις το που θα πέσεις, τι θα κάνεις. Χειρότερο σημείο. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει, εντάξει. Εντάξει, το παραδέχομαι, δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Και ήτανε τζάμπα αυτό εδώ, δεν είναι... Γαμώ. Ξόδεψα τα ελίτρα. Κάτι σαν ελίτρα ήτανε. Α, όποιος παίζει Minecraft τα ξέρει. Δεν μπορώ. Όχι, τώρα παίζω με άλλον. Πάρ' τα τρία μου. Όχι, σταμάτησα να πετάω. Καλά, τον άλλον τον έχω. Δεν τον έχω κάνει κάτι. Όχι, πρέπει να κάνει τα πουλάω. Για πάμε. Τώρα είμαστε μόνοι. Όχι εδώ. Είναι το χειρότερο σημείο οι γωνίες. Εντάξει, πάμε άλλο ένα και θα το κλείσω. Ήθελα απλά να σας δείξω και να σας ανακοινώσω κάτι. Θα κάνω αναλόγω στο βίντεο, θέλετε εσείς να κάνω σειρά. Άμα είναι, προτείνετε μου μερικά παιχνίδια κάτω στην περιγραφή. Κάτω στα comments, λάθος. Να κάνω με αυτά βίντεο και άμα μ' αρέσει και είναι ωραία, θα κάνω και μια σειρά έτσι εδώ στο κανάλι. Μια σειρά θα είναι σίγουρα Block Story. Αυτό δεν ξέρω. Ανάλογα τι θέλετε. Τώρα για ποιο λόγο πέθανα δεν ξέρω. Αναλόγως, άμα θέλετε να είναι και αυτό μια σειρά, θα το... Βασικά εντάξει, αυτό απλά πέφτεις. Πρέπει να... Το κάπως τερματίζεται, αλλά δεν ξέρω πώς. Ναι, αυτό το βίντεο θα το πάω 10 λεπτό. Να ξέρετε, άμα σας αρέσει τα βίντεο και άμα θέλετε να με υποστηρίξετε σαν κανάλι, κάντε like στο βίντεο και στο προηγούμενο που έκανα με Block Story, όποιος έχει δει. Κι άλλα λίτρα. Εντάξει, έχουμε έτοιμα και τα λίτρα. Και τώρα θα πέσουμε. Έλα! Όχι! Πέφτουμε σαν κουράδες! Όχι, κυριολεκτικά τώρα πέφταμε σαν να τσουβάλουμε σκάφη. Αλλά εντάξει, τα λίτρα ναι, είναι χρήσιμα. Άμα θες, ας πούμε, άμα δεν μπορεί να περάσει σε ένα σημείο. Αλλά να ξέρετε, έχετε πάντα λίτρα εδώ πέρα. Αυτό το βλέπετε. Οι γωνίες. Και ναι, θα παίξουμε άλλον ένα γύρο και θα το κλείσω.
Έλα. Εντάξει. Πέφτει πάλι. Εντάξει, έπεσε. Και please να μην πεθάνω από κάτι. Ναι. Τα ελίτρα. Ούτε Minecraft να παίζαμε, guys. Έλα. Πέφτουμε. Εντάξει, τώρα είμαστε μέσα σε νερό. Με πολλά εμπόδια, Yes. Πνιγήκαμε. Τέλος πάντων, αυτά για το σημερινό. Ναι, και κάνω κι άλλο βίντεο για να σας ανακοινώσω κάτι. Θα έχει κάθε μέρα βίντεο, διάφορα βίντεο θα ψάξω εγώ. Αλλά πείτε μου κι εσείς ένα παιχνίδι να παίξω τέλος πάντων. Και άμα μ' αρέσει, βασικά θα το παίξω, θα το κάνω μια φορά βίντεο. Και άμα είναι ωραίο θα γίνει και αυτό μια σειρά στο κανάλι. Και θα πω ποιος το πρόσφερε. Όχι μου το πρόσφερε. Με είπε να κάνω τέτοιο βίντεο. Γι' αυτό άλλη μια φορά, αυτή είναι δηλαδή, και το κλείνω. Έλα. Θα πεθάνει, κοίτα τον. Όχι, οι γωνίες. Έλα. Προλάβαμε. Και πνιγήκαμε. Οκ, αυτά για το σημερινό βίντεο και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.